Ραγδαίες φαίνεται ότι θα είναι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή όσον αφορά την τεταμένη σχέση που επικρατεί ανάμεσα στο Ισραήλ και στο Ιράν, αφού όλα δείχνουν ότι βαίνουμε προς μια συμφωνία για το πυρηνικό του πρόγραμμα και μάλιστα με αρκετές υποχωρήσεις από τη διεθνή κοινότητα. Κάτι που δεν άφησε ασχολίαστο ο Ισραηλινός πρόεδρος Ναφτάλι Μπένετ, ο οποίος σύμφωνα με την ενημερωτική ιστοσελίδα Ασάρκ Αλ-Αουσάτ, κατά τη διάρκεια συνεδρίασης του Υπουργικού Συμβουλίου, είπε τα εξής. Ανησυχούμε πολύ για την πρόθεση των ΗΠΑ να υποχωρήσουν στο εξωφρενικό αίτημα του Ιράν και να αφαιρέσουν το Σώμα των Φρουρών της Επανάστασης από τη λίστα των τρομοκρατικών οργανώσεων. Και συνέχισε λέγοντας: δυστυχώς, εξακολουθεί να υπάρχει αποφασιστικότητα να υπογραφεί η πυρηνική συμφωνία από το Ιράν με σχεδόν οποιοδήποτε κόστος, συμπεριλαμβανομένου του να πούμε ότι η μεγαλύτερη τρομοκρατική οργάνωση στον κόσμο δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση. Αυτό είναι ένα πολύ υψηλό κόστος. Βλέποντας λοιπόν το Ισραήλ αυτές τις κινήσεις των ΗΠΑ, που προφανώς έχουν σχέση και με τον πόλεμο στην Ουκρανία και τις κυρώσεις που έχουν επιβληθεί στον ενεργειακό τομέα και που αναγκαστικά τώρα χρειάζεται να βρεθεί άλλη πηγή τροφοδοσίας πετρελαίου, όπως για παράδειγμα το Ιράν, άρχισε να ζυγίζει τη στρατιωτική επιλογή, καθότι βλέπει ότι σε λίγα χρόνια από τώρα το Ιράν θα μπορεί να έχει στη διάθεσή του πυρηνικά όπλα. Κάτι που φυσικά είναι άμεση απειλή για την ύπαρξή του ως έθνος. Έτσι, ως πρώτο βήμα, αφού αναμένει να ενταθούν και οι επιθέσεις από την Τεχεράνη, ιδίως με τη χρήση drones, εγκρίθηκε ένα σχέδιο περιφερειακής άμυνας για την ενίσχυση της πυραυλικής και αεροπορικής αεράμυνας. Το σχέδιο αφορά τη διάθεση ενός σημαντικού ποσού για το Iron Dome, για ραντάρ κτλ., αλλά και για το Iron Beam, δηλαδή το νέο όπλο laser, που αναμένεται ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ στην αναχέτηση των όποιων απειλών που προέρχονται από το Ιράν, το Λίβανο κτλ. Εναντίον του Ισραήλ. Αυτό ανέφερε το κρατικό τηλεοπτικό δίκτυο Kan 11, επισημαίνοντας ότι το νέο αυτό αμυντικό σχέδιο θα είναι σύμφωνο με τις τρέχουσες προκλήσεις. Μπαίνουμε λοιπόν σιγά σιγά στην τελική ευθεία και η ηγεσία του Ισραήλ θα πρέπει τώρα να σταθμίσει αν ήρθε πια η ώρα να αναλάβει στρατιωτική δράση πριν ίσως να είναι πολύ αργά. Δύσκολες αποφάσεις που όμως είναι σημαντικές για την επιβίωση ενός έθνους.